σκεφτείς μια ωραία ιστορία, ανάμνηση που έχει ζήσει μέσα στο Άττικα. Ίσως τα πρώτα χρόνια. Αρχικά έχουμε κάνει πάρα πολύ ωραίες εκδηλώσεις εδώ. Έχω κάνει παρουσιάσεις δίσκου, έχω τραγουδήσει εδώ στο Χριστούγεννα εκπληκτικά. Έχω περάσει πολύ ωραία στο Άττικα, εκτός από τα καλλιτεχνικά και σαν shopping. Γενικά είναι ένας πολύ αγαπημένος προορισμός για μένα. Μου αρέσει το ότι μπορώ να βρω πάρα πολλά διαφορετικά πράγματα και καλύπτω τις ανάγκες μου για δώρα, από παιδικά πάρτι μέχρι δικές μας υποχρεώσεις. Οπότε για μένα είναι, ξέρεις, μια ωραία βόλτα για να βρω αυτό που ψάχνω με πάρα πολλές επιλογές. Γνωρίζομαι με το προσωπικό, έχουμε αποκτήσει πια φιλικές σχέσεις και νιώθω πάντα πολύ όμορφα. Νομίζω ότι στα Άττικα τις γιορτές βρίσκω το πιο ωραίο κλίμα που μπορώ να βρω σε κατάστημα στο Λεκανοπέδιο. Δηλαδή κάποια corners που έχουν με ανθρώπους που τραγουδάνε με τις γιορτές, κάποια treats που έχουν για τους πελάτες, δημιουργούν ένα κλίμα το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Highlight είναι όταν, επειδή ο αδερφός μου ζει στο εξωτερικό, είχε έρθει εδώ κάποια Χριστούγεννα και κάναμε τα δώρα μας περιφερόμενοι στο Άττικα. Πήραμε τα δώρα μας ο ένας του άλλου από το Άττικα και ήταν μια πάρα πολύ όμορφη στιγμή, γιατί μοιραστήκαμε έτσι κάποιες ώρες να κοιτάμε τη μόδα, την ομορφιά και περάσαμε όμορφες στιγμές μαζί. Μένουμε και κοντά, ερχόμαστε συχνά με την οικογένεια και γενικά μας φέρνει πάρα πολύ κοντά. Τα παιδιά βρίσκουν τις περισσότερες φορές αυτό που θέλουν και φεύγουμε όλοι πάρα πολύ χαρούμενοι. Με το μικρό μου γιο, όπου έπρεπε να πάρω κάποια δώρα Χριστουγέννων, αρωματικά σαπούνια, τέλος πάντων, τζέλ και κρέμες για τα χέρια, και ρίξαμε τα μισά κάτω και δεν ξέραμε πού να κρυφτούμε μετά, αλλά εντάξει, όλα τέλεια, όλοι ευγενέστατοι. Γενικά, κάθε φορά που μπαίνω στο Άττικα, γιατί από εκεί κάνω τα ψώνια μου συνήθως και τα δώρα, γιατί βολεύει, γιατί υπάρχουν πολλά brands και πολλές επιλογές, μου αλλάζει η διάθεση, μου αλλάζει η ψυχολογία, οπότε σαν ανάμνηση έχω αυτό το ωραίο χαμόγελο.